Θα σας δείξουμε ένα δραστήριο άνθρωπο τώρα. Ελάτε, ακολουθήστε. Πάμε από εδώ. Ο οποίος σπούδασε πληροφορική. Η οικογένεια έχει εστιατόριο. Άρα έχει και το βλάψιμο της μαγειρικής. Με την οικονομική κρίση κλείνουν τα εστιατόρια οι γονείς και φεύγουν, μεταναστεύουν στην Ολλανδία. Αυτός λέει: εγώ μένω εδώ. Παίρνει το κτήμα του παππού, το οικογενειακό, να το δουλέψει. Παιδεύεται, βάζει μανιτάρια, βάζει οτιδήποτε θέλει. Και κάποια στιγμή, επειδή πηγαίνει και σε σχολή σεφ, του μπαίνει το μικρόβιο με το μαύρο σκόρδο. Το οποίο δεν το πολύ ξέρουμε στην Ελλάδα. Υπάρχει. Λένε ότι είναι καλό, ότι είναι καλύτερο, ό,τι. Και ασχολείται σχεδόν αποκλειστικά με μαύρο σκόρδο. Βλέπετε και τα πλάνα, βλέπετε και τις φωτογραφίες. Και έχει γίνει και εξαγωγέας. Εξάγει σημαντικό κομμάτι της παραγωγής. Παναγιώτης Γανωτής. Καλημέρα, Παναγιώτη μου. Χαίρετε. Χαίρετε, καλησπέρα. Καλημέρα και καλημέρα και στην παρέα σου. Ήθελα... Καλημέρα. Ήθελα να σε ρωτήσω, για εμάς τους μη ειδικούς, θα μου πεις πώς ανακάλυψες το μαύρο σκόρδο, αλλά ποια είναι η διαφορά του παραδοσιακού σκόρδου που ξέρουμε με το μαύρο? Το μαύρο σκόρδο με το λευκό, παρότι έρχεται από το λευκό σκόρδο, παράγεται από το κοινό λευκό σκόρδο, δεν έχει καμία απολύτως σχέση με το μαύρο. Η γεύση του είναι γλυκιά, έχει ένα καπνιστό άρωμα και στο τέλος αφήνει μερικές νότες από μπαλσάμικο και μία επίγευση από λευκό σκόρδο. Δεν έχει δηλαδή την έντονη μυρωδιά, οσμή του παραδοσιακού σκόρδου που πολλούς τους ενοχλεί, να πούμε την αλήθεια. Ακριβώς. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό το πράγμα. Είναι ένα γλυκό, φανταστείτε το σαν ένα αποξηραμένο δαμάσκηνο, όπου στο τέλος έχει μία επίγευση από λευκό σκόρδο, η οποία μετέπειτα φεύγει. Και να σε ρωτήσω, πώς από το λευκό μετατρέπεται σε μαύρο, μπολιάζεται, πώς γίνεται? Λοιπόν, παράγεται από το λευκό σκόρδο το οποίο θα πάρουμε από το μανάδι. Έχουμε φτιάξει, έχω κατασκευάσει τους δικούς μας χαλάμους όπου κάνουμε το λευκό σκόρδο μαύρο και το λευκό σκόρδο εκεί παραμένει περίπου 40 ημέρες, περίπου στις 65 βαθμούς. Άρα δηλαδή μπαίνει σε μια θερμοκρασία και μαυρίζει το λευκό σκόρδο. Ακριβώς. Είναι μια απολύτως φυσική διαδικασία, η οποία έρχεται από την Κορέα ουσιαστικά και εμείς εκεί βασιστήκαμε. Ο Γρηγόρης Χέλμης, όπου τον γνώρισα στη σχολή μαγειρικής, είναι εκείνος ο οποίος έφερε μπροστά μας το μαύρο σκόρδο. Ξεκίνησα να το αναπτύσσω και ουσιαστικά είναι μια τελείως φυσική διαδικασία. Εμείς δεν προσθέτουμε κάτι άλλο εκτός από θερμοκρασία και υγρασία. Τώρα... γιατί να προτιμήσω εγώ το μαύρο σκόρδο από το λευκό? Έχει κάποια διαφορετικά χαρακτηριστικά? Δηλαδή, εντάξει, ξέρουμε, μας λένε ας πούμε και οι διατροφολόγοι, το σκόρδο κάνει καλό στον οργανισμό, σε πολλούς τομείς, ρίχνει την πίεση και όχι μόνον. Τι το διαφορετικό έχει και το κάνει ελκυστικό το μαύρο, πέραν της διαφορετικής γεύσης? Λοιπόν, έχει χάσει σχεδόν το μισό του βάρος. Συνεπώς έχει διπλασιάσει όλα τα θρεπτικά συστατικά. Μέχρι στιγμής είναι το πιο αντιοξειδωτικό τρόφιμο που υπάρχει και είναι γνωστό. Συνεπώς είναι καταγεγραμμένο πλέον σαν υπερτροφή. Είναι στα superfood. Α, είναι superfood λοιπόν, ναι. Ναι, και γι' αυτό το λόγο ένας καρδιολόγος πλέον θα μπορούσε να συστήσει μαύρο σκόρδο και αρχίζει να γίνεται τάση. Στην Ελλάδα, να πούμε, τώρα αρχίζει σιγά σιγά να γίνεται γνωστό. Στο εξωτερικό το ξέρουν, το έχουν ανακαλύψει εδώ και χρόνια. Στο εξωτερικό ήταν λίγο περισσότερο γνωστό. Στην Ελλάδα τώρα αρχίζει να γίνεται και να διαδίδεται και είναι φοβερό, γιατί και στη μαγειρική, που ουσιαστικά εμείς χρησιμοποιούμε τα μαγειρικά του ωφέλη. Χαρακτηριστικά, ναι. Ακριβώς. Έκανε ένα τελείως διαφορετικό μαγείρεμα. Και ο κύριος Χέλμης μπορεί να σας πει ακριβώς. Για ωραία, αυτά τα πράγματα. Να πούμε δύο λόγια και με τον κύριο Χέλμη για να καταλάβουμε και τι είναι αυτό που έχετε μπροστά. Δηλαδή, πώς χρησιμοποιείτε και πού χρησιμοποιείτε. Ακριβώς. Καλή σας μέρα, καλά είστε. Όμορφα, ωραία. Εξηγήστε μας αυτό ακριβώς το οποίο έλεγε ο Παναγιώτης. Δηλαδή, τώρα πια αφού καταλάβαμε τα ωφέλη του, ποια είναι η εφαρμογή του, πώς το χρησιμοποιούμε, γιατί βλέπουμε τώρα διάφορα χαρακτηριστικά προϊόντα εκεί μπροστά. Πώς το χρησιμοποιούμε? Ναι, να κάνω μια μικρή αναδρομή για το πώς φτάσαμε εδώ. Ξεκινήσαμε 7 χρόνια με τον Παναγιώτη στο Κατηχώρι Πηλίου, εξού και το Down Village. Α, μάλιστα. Σαν όνομα της εταιρείας. Από το κάτω χωριό, ακριβώς.
Μαυρίσαμε τα πρώτα σκόρδα εκεί και φτάσαμε πλέον μέχρι εδώ. Ο καθένας αναπτύσσεται σε ένα κομμάτι. Ο Παναγιώτης το κομμάτι το μηχανολογικό που κατασκευάζει όλους τους θάλαμους και εγώ το κομμάτι το γευστικό και το προϊοντικό. Και παντρέψατε τα ταλέντα. Τα 10 ακριβώς. Παντρέψαμε τα ταλέντα και έχουν βγει ως τώρα 10 προϊόντα. Για δείξτε μου σκόρδο. Λοιπόν τι προϊόντα βγαίνουν. Για λοιπόν, να ξέρουμε και για ελληνική αγορά και για αυτό που εξάγονται. Αυτό είναι καταρχήν εδώ το μαύρο σκόρδο που βγαίνει στην πρώτη του μορφή. Ναι. Λοιπόν, είναι αυτό μαλακό, αν θα δείτε, είναι γλυκό, όπως ναι, θα το Παναγιώτης. Είναι σπογκώδες. Λοιπόν, όχι ακριβώς, είναι σαν μαστίχα, σαν αποξηραμένο δαμάσκινο. Κατάλαβα, ναι. Λοιπόν, από αυτό σε πρώτη φάση έχουμε την πάστα μαύρου σκόρδου, μέλι με μαύρο σκόρδο, το οποίο είναι 70% δηλαδή είναι μέλι. Και σε γλυκή εκδοχή, γίνεται και γλυκό. Έχει ένα πολύ ωραίο χαρακτηριστικό το μαύρο σκόρδο που μπορεί να παντρευτεί και με γλυκάκια με αλμυρά εξίσου. Εδώ φανταστείτε ότι έχουμε κάνει και έχουμε βγάλει κατά Χριστούγεννα και κάποιες άλλες γιορτές ολόκληρη σκελίδα βουτυγμένη σε σοκολάτα. Α, κατάλαβα. Είναι επιλογές, ναι. Τα άλλα είναι που πολύ... βλέπω τι είναι τώρα εκεί. Λοιπόν, έχουμε μέλι με μαύρο σκόρδο το οποίο είναι άθερμη επεξεργασία. Στο μέλι για να κρατήσει και αυτό τα συστατικά του. Έχουμε χαβιάρι μαύρου σκόρδου. Είναι πέρλες ουσιαστικά μαύρου σκόρδου. Στο συγκεκριμένο που βλέπετε εδώ είναι και με φύλλα χρυσού, ήταν βγήκε χριστουγεννιάτικο. Έχουμε κέτσαπ μαύρου σκόρδου. Με πελτέ, γλυκόζι, μέλι, ξύδι. Διάφορα τυριά βλέπω. Το μαύρο σκόρδο. Είναι με τυριά, ναι. Και έχουμε μαγιονέζα και μαγιονέζα βίγκαν με μαύρο σκόρδο. Και έχουμε δύο συνεργασίες με δύο εταιροκομεία, ένα τοπικό εδώ με τον Παναγιώτη τον Καρακά να κάνουμε κασέρι με μαύρο σκόρδο, έλε. Από συνταγή από pop κασέρι και με τον Τσιανάβα μια μικρή λατοπία στην Καρδίτσα κάνουμε σαλάμι με μαύρο σκόρδο. Στο εξωτερικό ποια προτιμούνται, τι προϊόντα προτιμούνται στο εξωτερικό? Στο εξωτερικό ξεκινάνε στην αρχή με τη φυσική τους μορφή, δηλαδή είτε τη σκελίδα είτε την πάστα και από εκεί πέρα όταν αφήνουν και το μαθαίνουν, παίρνουν και τα άλλα προϊόντα γιατί είναι και πολύ εύχριστα στις εφαρμογές του. Έτσι. Δηλαδή η κέτσαπ ή το μέλι γίνεται εξαιρετική μαρινάδα για ένα κρέας παραδείγματος χάρη ή για ένα dip ή να βουτήξεις πατάτες ή σε ένα μπέρκερ. Δηλαδή έχουμε αφήσει λίγο και να πείσουμε... Σας δικαιώνει η καινοτομία. Καινοτομείτε και πηγαίνετε καλά. Να είστε καλά, καλές δουλειές ευχόμαστε. Καλημέρα παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Yeah.